Δεν μπορώ άλλο. Καταρχάς, τι ήθελε η μάνα σου τώρα? Τίποτα. Εγώ ζητάω από τον γκόμενό της, μήπως επειδή ασχολείται με υπολογιστές και τέτοια, μήπως έχει καμία μνήμη RAM για υπολογιστή. Ναι, αλλά πριν όμως πώς το έκανες? Ποιο? Αυτό που έλεγες πριν. Όχι, η μάνα μου με πήρε, τι να της πω τώρα. Όχι, Παναγία μου στα γερμανικά. Όχι, Παναγία μου, τι έπαθα, καψέρο, τι έπαθα. Ω, παπουλί, γιο. Δεν μπορείς να σε παίρνει και η κάμερα. Ναι, με γράφει. Όχι, Παναγία μου, το YouTube θα βγει, Παναγία μου, τι έπαθα, ο καψερός. Είναι και βρώμικα τα παπούτσια μου και τι να πει ο κόσμος. Άχου, Παναγίτσα μου, παπούλι, παπούλι. Δεν μπορώ. Σιδάκι. Δεν μπορώ να... Δεν μπορώ να πνεύσω. Αυτό ήταν. Στενέτα μου να πετάνω. Έχω πάθει δαχτυλές, κοίτα εδώ, πρέπει να τα καθαρίσω αύριο. Όχι, ο καψερός, τι έπαθα. Αχ, Θεέ μου. Αχ, τι θα πω στον κύριο Γιάννη. Αχ, Θεέ μου. Κοίτα τα δαχτυλές. Κοίτα τα μαλλιά μου. Πέφτουν τα μαλλιά μου. Αχ, τι έπαθα στα 23 μου. Έχω σπινάξει τη κεφαλιά σου. Τι είναι αυτό, ρε γαμότο. Τι είναι αυτή η κατάσταση. Thank you and enjoy the boat river. Αχ, Παναγία μου, το κατέβασε. Τώρα τι θα κάνω. Ποιος φωνάζει, ποιος με κυνηγάει, γιατί για μένα ήρθανε, πού με βρήκαν εδώ πέρα. Το κατέβασε. Ποιο? Το μιμικό του γιατρό, κατεβάζω πρόγραμμα, ρε. Αχ, τι πρόγραμμα είναι αυτό. Αχ, τη μάνα μου να το ξέρει, θα με γέναγε. Το άκροβατ είναι. Ακροβάτης, όχ, πέφτω.